αυτό μας το ταξίδι πήγαμε στην ορεινή Αρκαδία και συγκεκριμένα στα χωριά της Γορτινίας για να δούμε ένα από τα ωραιότερα κομμάτια της ελληνικής φύσης. Πρώτη στάση το Λεβίδι, κοντά στον αρχαίο αρκαδικό Ορχομενό στις ανατολικές πλαγιές του Μέναλου, σε υψόμετρο 860 μέτρα, 25 μόλις χιλιόμετρα βόρεια από την Τρίπολη. Στο Λεβίδι γεννήθηκε ο κοινωνιολόγος Αλέξανδρος Παπαναστασίου, ο οποίος διετέλεσε 2 φορές πρωθυπουργός της Ελλάδας, το 1924 και το 1932. Στα αρχαία χρόνια, σε απόσταση μόλις 2 χιλιόμετρων από το σημερινό Λεβίδι, είχε ιδρυθεί ναός αφιερωμένος στη θεά Άρτεμη. Στρίβοντας δεξιά μπαίνουμε στη Βιτίνα που βρίσκεται σε υψόμετρο 1040 μέτρων στο όρος Μέναλο, σε μια κατάφυτη περιοχή όπου δεσπόζουν πεύκα, έλατα και καστανιές. Το όνομα της πόλης κατά την επικρατέστερη άποψη προέρχεται από τη λέξη βυθός, επειδή αρχικά ήταν χτισμένη σε λεκάνη ανάμεσα σε λόφους. Φέρεται να χτίστηκε μετά τη διάλυση της αρχαίας πόλης με φίδριο. Το Βιτίνα θα μπορούσε να είναι και σλαβικό, αν και η παλιά σλαβική έχει λέξεις που δεν μαρτυρούνται στις σύγχρονες σλαβικές γλώσσες και είναι δύσκολο να ταυτοποιηθεί. Μέρη με παρόμοιο όνομα υπάρχουν στη Βοσνία, τη Βουλγαρία, ίσως και στο Κόσοβο. Στις αρχές του 20ου αιώνα γύρω από τη Βιτίνα λειτουργούσαν 3 σανατόρια, αφού το υψόμετρο και οι πλαγιές του Μενάλου θεωρούνταν τότε ιδανικά για όσους έπασχαν από φυματίωση. Ο Κωνσταντίνος Παπαρηγόπουλος, που ο πατέρας του ήταν τραπεζίτης από τη Βιτίνα, δημοσιοποίησε την πρώτη μορφή της ιστορίας του ελληνικού έθνους το 1853, συνδέοντας ιστορικά την αρχαιότητα με την νεότερη Ελλάδα μέσω του Βυζαντίου. Ο σκεπασμένος από τεράστια δέντρα, κυρίως πλατάνια, δρόμος της αγάπης που ξεκινά λίγο μετά την πλατεία και καταλήγει σχεδόν στον εθνικό δρόμο Τρίπολης Βιτίνας. Εκεί τον 19ο αιώνα ο χώρος ήταν για αγνωριμίες ανάμεσα στους νέους και τις νέες της εποχής. Σήμερα η πόλη αποτελεί ένα από τα αξιολογότερα ορεινά θέρετρα της Πελοποννήσου και έχει λαϊκή παράδοση στην ξυλογλυπτική, ενώ στην περιοχή της υπάρχουν και φημισμένα μαύρα μάρμαρα. Η χλωρίδα αποτελείται από έλατα, καστανιές, πεύκα, λεύκες και πλατάνια. Τα τελευταία κοντά σε ρέματα, ενώ ακόμη έχει κουμαριές, πουρνάρια και σκίνα. Το Καλονέρι, χτισμένο σε υψόμετρο 1020 μέτρων, είναι σε ένα οροπέδιο του Μενάλου. Οι πηγές του Λούσιου είναι κοντά στην εκκλησία της Αγίας Παρασκευής και είναι οι κυριότερες μαζί με αυτές που βρίσκονται κοντά στο χωριό Καρκαλού. Στις πηγές αυτές, κατά την ελληνική μυθολογία, οι νύμφες έλουσαν τον νεογέννητο Δία. Ο δρόμος είναι στη μνήμη ενός από τους 5 τουλάχιστον αρκάδες που άφησαν την τελευταία τους πνοή στην Κύπρο, οι περισσότεροι τον Αύγουστο του 1974 στη μάχη της Ελδίκ. Τα οστά του Αναστάσιου κρατημένου γύρισαν το 2024 για να ενταφιαστεί στο χωριό του, αφού νωρίτερα ήταν για χρόνια αγνοούμενος. Λέγεται πως έμεινε σε ένα όριγμα να ρίχνει με ένα τουφέκι Τόμψον για να καλύψει τους υπόλοιπους στρατιώτες που υποχωρούσαν καθώς δέχονταν επίθεση από τάγκς.
Περνάμε από ένα δύσκολο βραχώδες ανάγλυφο που κάποιες φορές έχουν γίνει κατώλης φύσης. Οι αμφισμένες κουτσουπιές και τα σπάρτα δίνουν εντυπωσιακά τα χρώματα της άνοιξης στις δυο πλευρές ενός φιβίσιου δρόμου. Σταματάμε έξω από το δρόμο για να θαυμάσουμε το τοπίο που είναι συχνά ομιχλοσκέπαστο, ειδικά το χειμώνα, στα γορτινιακά όρη κοντά στο λαγκαδιανό ρέμα. Το χειμώνα πάνω στο δρόμο συναντά κανείς και ένα μεγάλο καταράχτη να βγαίνει μέσα από το βουνό. Η υψηλότερη κορυφή στην περιοχή είναι ο Αρτοζίνος, κοντά στο χωριό Σέρβου με υψόμετρο 1365 μέτρα. Το όνομα Αρτοζίνος είναι μυθικό και προέρχεται από τις λέξεις Άρτος και Ζεύς. Η μυθολογία λέει πως ο Δίας από εδώ προμηθευόταν το ψωμί του. Περάσαμε πλάι από τη διασταύρωση για Αμυγδαλιά που ήταν δεξιά μας και βόρεια, συνεχίζοντας εμείς στον κεντρικό δρόμο. Μεγάλες λεύκες, μα και αμυγδαλιές και γκορτσιές, αγριοαχλαβιές υπάρχουν στη γύρω περιοχή.
Στη Γορτινία ακόμη καλλιεργούν ελιές, την ποικιλία κορονέικη αλλά και την ντόπια νεμουτιάνα. Περνάμε τώρα μέσα από το στενό πέρασμα από ένα χωριό του 13ου αιώνα, τα Λαγκάδια, γύρω στα 920 μέτρα. Είναι χτισμένα σε πλαγιά κλίσης 70 μοιρών και χωρίζονται από το δρόμο στον πάνω και τον κάτω Μαχαλά, ενώ διατρέχονται από 3 ρέματα. Από εδώ κατάγεται ο Θεόδωρος Δηλιγιάννης, 5 φορές πρωθυπουργός της Ελλάδας στο διάστημα 1885-1905. Γύρω από τα Λαγκάδια έχει πετρολίβαδα με κάθε λογής πουλιά, γερακίνες, φιβαετούς αλλά και αρκετά κοράκια. Αλεπούδες, κουνάβια, σκατζόχυροι, νηφίτσες, ακόμη και τσακάλια ζουν στην περιοχή. Των ταξιαρχών είναι πάνω στο δρόμο. Αποτελεί τη μητρόπολη του χωριού και έχει ένα εντυπωσιακό ρολόι του 1910. Διασχίζουμε το Βυζίκι, όπου ξεχωρίζει ο Άγιος Νικόλαος, ενώ κοντά στο χωριό βρίσκονται τα ερείπια του φράγκικου κάστρου της Άκοβας του 13ου αιώνα, που έγινε μετά την 4η Σταυροφορία στο ύψωμα Κουφοξιλιά. Εδώ κοντά είναι και το μοναστήρι του Ευαγγελισμού. Τα Τρόπαια, χωριό που μέχρι τις αρχές του 20ου αιώνα ήταν γνωστό με την ονομασία Βερβίτσα. Το 1911 πήρε το όνομα Τρόπαια, ένα όνομα που προέρχεται από το αρχαίο Τρόπεον, δηλαδή μνημείο νίκης, που αναγείρεται μετά από μάχη. Σύμφωνα με την παράδοση, στην περιοχή υπήρχε αρχαίο Τρόπεον προς τιμήν νίκης των Θελπουσίων Αρκάδων.
Κεντρικό σημείο του χωριού είναι ο Ιερός Ναός του Αγίου Γεωργίου που χτίστηκε το 1887. χωριού Σπάθαρη ή Σπάθαρης έλκει την καταγωγή του από το βυζαντινό Σπαθάριος, που ήταν τίτλος σωματοφύλακα του Βυζαντίου. Στο Σπάθαρη, το σχολείο, πιο μικρό από αυτό των Τρόπεων, χτίστηκε το 1905 και μοιάζει πολύ στα σχέδια που είχαν τα μονοτάξια σχολεία τύπου Καλία, από το όνομα του νομομηχανικού Δημήτρη Καλία, βασικού σχεδιαστή τους.
Μετά το Σπάθαρι αποφασίσαμε να ακολουθήσουμε μια από τις ωραιότερες διαδρομές σε όλη την Πελοπόννησο, προς τη λίμνη του Λάδωνα. Το ήρωμο νερό, οι απίστευτα πράσινες πλαγιές και το ορεινό τοπίο δημιουργούν ένα εκπληκτικό σκηνικό. Κοντά εκεί και το εντυπωσιακό φράγμα του Λάδωνα. Το φράγμα ξεκίνησε το 1950 και ολοκληρώθηκε το 1954 στη Φέση Πίδημα, σε απόσταση 10 χιλιόμετρων από τα Τρόπαια. Κατασκευαστές του ήταν η Ιταλική εταιρεία Edison από το Μιλάνο, που κατασκεύαζε υδροηλεκτρικά από το 1898 στην πατρίδα της, μαζί με την Ρέκι από το Τωρίνο. Από πλευράς κόστους είχε ενταχθεί μερικώς στις πολεμικές αποζημιώσεις προς τη χώρα μας από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Το υδροηλεκτρικό εργοστάσιο του Λάδωνα άρχισε να λειτουργεί το 1955 από τη ΔΕΗ και η γύρω περιοχή να ηλεκτροδοτείται από το 1958.
Λάδωνας πήρε το όνομά του από τον μυθικό δράκοντα, το χθόνιο όφι, που φύλαγε τα χρυσά μήλα των Εσπερίδων στο δέντρο της ζωής. Ήταν γιος του Τυφώνα και της Έχιδνας.
Η διαδρομή στο πρώτο τμήμα του φαραγγιού του Λούσιου στα στενά της Καρκαλούς γίνεται μέσα από ιτιές, λεύκες και πλατάνια. Το ορμητικό ποτάμι που περνά δυτικά από τη Δημητσάνα καταλήγει στον Αλφιό. Φτάνουμε στη Δημητσάνα, έναν εντυπωσιακό οικισμό με πετρόχτιστα αρχοντικά. Το όνομα Δημητσάνα είναι επιφανώς σλάβικο και είναι ταυτισμένο με την κάθοδο των Σλάβων στην Πελοπόννησο ανάμεσα στον 7ο και τον 9ο αιώνα. Το μαρμάρινο ρολόι της Δημητσάνας είναι των αρχών του 20ου αιώνα. Στη Δημητσάνα γινόταν επεξεργασία μπαρούτης και υπήρχαν πολλά βυρσοδεψία. Έπαιρναν ακατέργαστα δέρματα και χάρη στη δέψη με φυτικά υλικά σταματούσαν τη σύψη. Τα αδιαβροχοποιούσαν, τα έβαφαν, τα γυάλιζαν και μετά τα πουλούσαν, δίνοντας στο κτηνοτροφικό προϊόν μεγάλη αξία. Η Δημητσάνα είναι χτισμένη σε υψόμετρο 946 μέτρων και έχει καταπληκτικά πέτρινα σπίτια. Και με αυτά τα πλάνα ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Thanks for watching.